Με ενοχλεί πολύ αυτόν το είδος δημοσιότητας, αλλά μου αρέσει να δείχνω μόνο τον καλύτερό μου εαυτό. Ήταν το πρόσωπο της επιθυμίας, η επαναστάτρια με τα ψιλοτάκουνα, η γυναίκα που έκανε τον κόσμο να κοιτάζει επίμονα. Και μετά εξαφανίστηκε χωρίς αντίο. Στα 90 της, η Bridget Bardot ζει μια ζωή που λίγοι θα μπορούσαν να προβλέψουν και ακόμα λιγότεροι να καταλάβουν. Χωρίς παπαράτσι, χωρίς φώτα σκηνής, μόνο σιωπή, σκιά και κάτι σιωπηλά σπαραχτικό. Πίσω από το μύθο κρύβεται μια εκδοχή της Bardot που ο κόσμος δεν είδε ποτέ πραγματικά. Τι συμβαίνει όταν ένας θρύλος δεν θέλει πλέον να τον βλέπουν? Μια απόφαση πριν από χρόνια άλλαξε τα πάντα και δεν ήταν ένας ρόλος, ένας γάμος ή ακόμα και η συνταξιοδότηση. Ήταν κάτι άλλο και εξακολουθεί να αντυχεί στον τρόπο που ζει σήμερα. Τα σκληρά και απομονωμένα παιδικά της χρόνια. Τα παιδικά χρόνια της Brigitte Bardot διαμορφώθηκαν από μια εικόνα προνομίων που κάλυπτε μια βαθύτερη πραγματικότητα συναισθηματικής καταπίεσης και αυστηρής πειθαρχίας. Μεγαλωμένη σε μια πλούσια παριζιάνικη γειτονιά, ζούσε σε ένα ευρύχωρο διαμέρισμα 7 δωματίων με τους γονείς της και τη μικρότερη αδερφή της. Αλλά η ζεστασιά που αναμενόταν από ένα τέτοιο σπίτι απουσίαζε. Οι γονείς της, Louise Bardot και Anne-Marie Mausel, τηρούσαν έναν άκαμπτο καθολικό κώδικα συμπεριφοράς. Οι καθημερινές ρουτίνες, οι φιλίες, ακόμη και οι τρόποι συμπεριφοράς υπαγορεύονταν με ακρίβεια. Η μητέρα της, ιδιαίτερα, ήταν ψυχρή και υπερκινητική, υποτιμώντας συστηματικά την εμφάνιση και τη συμπεριφορά της Brigitte, κάτι που έσπηρε μακροχρόνια ανασφάλεια. Παρά τα καλλιτεχνικά της πάθη, συμπεριλαμβανομένου του μπαλέτου, το πρώιμο περιβάλλον της Brigitte άφηνε λίγο χώρο για ατομικότητα ή συναισθηματική ασφάλεια. Η εκπαίδευσή της στο Conservatoire d'Ary, ένα ορόσημο για κάθε νεαρόν καλλιτέχνη, γίνεται έναν ακόμη πεδίο σκληρής κρίσης. Εκεί αντιμετώπισε αδιάκοπη κριτική από εκπαιδευτές, η οποία ενέτεινε περαιτέρω το αίσθημα ανεπάρκειας που ήδη ένιωθε σαν στο σπίτι της. Το πάθος της για τον χορό επισκιάστηκε από τη συνεχή πίεση για τελειότητα, ένα μοτίβο που θα επαναλαμβανόταν σε όλη της τη ζωή. Αυτή η αίσθηση ότι ποτέ δεν ήταν αρκετή έγινε θεμελιώδης για τον τρόπο που έβλεπε τον εαυτό της τόσο στην καριέρα της όσο και στην προσωπική της ζωή. Αναμφισβήτητα, το πιο ανησυχητικό παράδειγμα συναισθηματικής απόστασης μέσα στην οικογένειά της ήρθε με τη μορφή τιμωρίας. Λέγεται ότι όταν η Brigitte και οι αδερφοί της έσπασαν κατά λάθος ένα βάζο, ο πατέρας τους τις μαστίγωσε 20 φορές την καθεμία. Ωστόσο, πέρα από την τιμωρία, οι γονείς της άρχισαν να απευθύνονται στα κορίτσια με το επίσημο view, μια μορφή προσφώνησης που χρησιμοποιείται για αγνώστους ή γνωστούς. Αυτή είναι μάλλον ακραία συναισθηματική απόσυρση, ανεπαίσθητη και καταστροφική. Ο δεσμός μεταξύ των μελών της οικογένειας έχει διακοπεί και επίσημα. Για την νεαρή Brigitte δεν ήταν θέμα πειθαρχίας, ήταν εξορία. Ένα περιστατικό που ξεχωρίζει συνέβη ξαφνικά μια μέρα που οι γονείς της σέρβιραν το κατοικίδιό της, το κουνέλι νουάρ, για δείπνο. Το τραύμα εκείνης της στιγμής πιστεύεται ότι επηρέασε την μετέπειτα εκστρατεία της για τα δικαιώματα των ζώων. Αλλά εκείνη την εποχή αυτό ενίσχυσε το μήνυμα που είχε ήδη λάβει, ότι τα συναισθήματά της δεν είχαν σημασία, ότι η αγάπη μπορούσε να είναι υπό όρους ή κατά καιρούς σκληρή. Αυτός ο συνδυασμός πρώιμων προδοσιών, γονικής ψυχρότητας, κοινωνικής αποξένωσης και συναισθηματικής εγκατάλειψης είναι που εξηγεί τη βαθιά λαχτάρα και την απρόβλεπτη φύση που η Bardot θα κουβαλούσε μαζί της στην ενήλικη ζωή. Κατάφερε να γίνει κάποιο σημείο ένα πραγματικό παιδί. Πριν ο κόσμος την δει ως φαντασίωση, την έβλεπε αρχικά ως προϊόν. Και αυτή η δημοσιότητα ήρθε με ένα τίμημα από το οποίο δεν γλίτωσε ποτέ πραγματικά. Γεννημένη για να την παρακολουθούν, η Brigitte Bardot έγινε παγκόσμια αίσθηση σχεδόν εν μία νυχτή. Ο ρόλος της στην ταινία «Και ο Θεός έπλασε τη γυναίκα» του 1956. Όχι μόνο τη σύστησε ως ένα προκλητικό νέο πρόσωπο στον κινηματογράφο, αλλά επαναπροσδιορίσε την έννοια της γυναικείας σεξουαλικότητας στην οθόνη. Σε σκηνοθεσία του τότε συζύγου της, Roger Vadim, η ταινία αποτύπωσε την ακατέργαστη γοητεία της Bardot και σηματοδότησε μια πολιτισμική μετατόπιση. Δεν ήταν απλώς μια ηθοποιός, γίνεται σύμβολο. Η εικόνα της εξαπλώθηκε παγκοσμίως, γεμίζοντας περιοδικά, αφίσες ταινιών και τίτλους ειδήσεων. Αλλά η αισθησιακή περσόνα που την έκανε διάσημη γρήγορα ξεπέρασε τον έλεγχό της, εξελισσόμενη σε κάτι που συχνά ερχόταν σε σύγκρουση με τον ιδιωτικό της εαυτό. Καθώς η φήμη της Bardot κλιμακωνόταν, η πίεση να διατηρήσει το πολιτιστικό της σύμβολο έλξης εντάθηκε. Οι δημόσιες εμφανίσεις, οι τάσεις της μόδας, ακόμη και το σώμα της έγιναν αντικείμενα ελέγχου και προσδοκιών. Τον décolleté Bardot, οι γυμνές φωτογραφίες της και η αβίαστη γοητεία της την έκαναν καθοριστή τάσεων, αλλά ταυτόχρονα την έδεσαν με ένα είδος θηλυκότητας που δεν επέλεγε πάντα. Η φυσική της ομορφιά και η ανεμπόδιστη παρουσία της στην οθόνη γιορτάστηκαν. Αλλά την περιόρισαν επίσης σε ρόλους που έδιναν έμφαση στην εικόνα έναντι της ουσίας. Ακόμα και όταν προσέφερε σύνθετες ερμηνείες σε ταινίες όπως η Περιφρόνηση και η Ιδιωτική Ζωή, το κοινό σπάνια έβλεπε πέρα από την εμφάνισή της. Έκτοτε, ο κύκλος του να την βλέπουν, να την αξιολογούν και να την επιθυμούν θα συνεχιζόταν για πάντα.
Οι παπαράτσι την ακολουθούσαν παντού. Οι δημοσιογράφοι ανέλυαν τις σχέσεις και τα ρούχα της με μεγαλύτερο ενδιαφέρον από οποιαδήποτε άλλη εμφάνισή της. Η Μπαρντό ήταν μία από τις πιο φωτογραφημένες γυναίκες στον κόσμο. Αν και αυτή η αμήλικτη εξονυχιστική εξέταση την έκανε να νιώθει εκτεθειμένη, οι συνεντεύξεις που δόθηκαν τα τελευταία χρόνια αποκαλύπτουν την ενόχληση που ένιωθε με αυτήν την προσοχή. Η φήμη, ένιωθε, ήταν ασφικτική. Διαστρέβλωνε την αίσθηση του εαυτού της και την έκανε συνεχώς να νιώθει σαν προϊόν αντί για άτομο. Το ψυχολογικό τίμημα αυτής της αντικειμενοποίησης άρχισε να επιβαρύνει την κατάσταση με την πάροδο του χρόνου. Κατέκτησε ποτέ η Μπαρντό την φήμη της ή μήπως δεν την απαλλάχθηκε ποτέ από τα νύχια της? Αυτό είναι ένα ερώτημα που δεν φεύγει ποτέ από τα χέρια της. Σίγουρα, η έκφρασή της όταν έφυγε από τη σκηνή σε ηλικία 38 ετών έδειχνε ότι η φήμη δεν ήταν ποτέ κάτι στο οποίο μπορούσες να βασιστείς. Κάτω από την έγκλη υπήρχε αυξανόμενη αποστασιοποίηση και κόπωση. Η ομορφιά της Μπαρντό της έφερε φήμη, αλλά δυσκόλευε το κοινό να δει τον πόνο, την ευφυΐα ή την ανεξαρτησία της. Η ίδια η γοητεία που την έκανε είδωλο την φυλάκισε επίσης και αυτό το εντελώς αντιφατικό σχέδιο αποτελεί μια από τις πιο χαρακτηριστικές πτυχές της κληρονομιάς της. Καθώς η καριέρα της προχωρούσε, η Μπαρντάου άρχισε να μιλάει πιο ειλικρινά για την αποσύνδεση μεταξύ της δημόσιας εικόνας της και της ιδιωτικής της ταυτότητας. Δυσανασχετούσε που την υποβάθμιζαν σε σύμβολο, εκφράζοντας την απογοήτευσή της για το γεγονός ότι λίγοι ενδιαφέρονταν να κατανοήσουν τη γυναίκα πίσω από την εικόνα. Ο αισθησιασμός της στην οθόνη είχε γίνει δίκοπο μαχαίρι, ανοίγοντας πόρτες επαγγελματικά ενώ τις έκλεινε συναισθηματικά. Οι σκηνοθέτες συχνά την επέλεγαν όχι για το εύρος ή την απόχρωση, αλλά για το προκλητικό αποτέλεσμα που εγγυόταν η παρουσία της. Δεν είχε σημασία αν μπορούσε να παίξει, σημασία είχε ότι μπορούσε να την παρακολουθούν. Αυτή η ειδωνοβλεπτική δυναμική καθόρισε μεγάλο μέρος της κινηματογραφικής της κληρονομιάς και τροφοδότησε μια δημόσια όρεξη που σπάνια ρωτούσε αν ένιωθε ότι την έβλεπαν με τους δικούς της όρους. Οι άντρες που έκαψαν τη ζωή της. Η ρομαντική ζωή της Bridget Bardot ήταν τόσο δραματική και ταραχώδης όσο και η ρόλη της στην οθόνη. Ο πρώτος της γάμος με τον σκηνοθέτη Roger Van ξεκίνησε όταν ήταν μόλις 18 ετών. Ο Βαντέμ όχι μόνο διαμόρφωσε τα πρώτα χρόνια της καριέρας της, αλλά βοήθησε και στη διαμόρφωση της δημόσιας εικόνας της. Ωστόσο, ενώ εκείνος την εκτόξευσε σε διεθνές επίπεδο με την ταινία και ο Θεός δημιούργησε τη γυναίκα, η σχέση τους επιδεινώθηκε εν μέσω απιστίας και συναισθηματικής απόστασης. Ο Μπαρντό ξεκίνησε μια σχέση με τον ηθοποιό Ζαν Λουί Ταντίνιο κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων, η οποία οδήγησε στη διάλυση του γάμου της με τον Βαντίμ. Αυτό το μοτίβο έντονων, βραχίβιων ειδήλιων θα επαναλαμβανόταν σε όλη της τη ζωή. Ο δεύτερος σύζυγός της, Ζακ Σαριέ, ήταν επίσης συμπρωταγωνιστής της στην ταινία Babette Goes to War. Η σχέση τους ξεκίνησε γρήγορα και τελείωσε ακόμη πιο γρήγορα. Η Μπαρντό γέννησε τον γιο τους, Νικόλα, το 1960, αλλά αντιμετώπισε σοβαρές δυσκολίες με τη μητρότητα και τη συναισθηματική σύνδεση. Ο γάμος διαλύθηκε μετά από μόλις 3 χρόνια και η Σαριέρ ανέλαβε την πλήρη επιμέλεια του παιδιού τους. Η βαθιά αίσθηση παγίδευσης της Μπαρντό σε αυτήν τη σχέση θα εκδηλωνόταν αργότερα σε πικρές νομικές μάχες και δημόσιες δηλώσεις που σόκαραν πολλούς. Κάποτε ομολόγησε ότι είχε βλάψει τον εαυτό της σε μια προσπάθεια να τερματίσει την εγκυμοσύνη και παρομοίασε τον τοκετό με μια μορφή τιμωρίας. Η Σάξ ήταν μια πλούσια Γερμανίδα playboy, γνωστή για τις πτήσεις της πάνω από την κατοικία της Μπαρντό με ελικόπτερο και την ράντιζε με τριαντάφυλλα. Ένα πολύ δημόσιο θέαμα. Ο γάμος, ωστόσο, ήταν λιγότερο από αυτόν της Ρόζη. Αργότερα θα ισχυριζόταν ότι ένας χρόνος με τον Μπαρντάου άξιζε όσο 10 με οποιονδήποτε άλλον. Μια αναγνώριση του εξαιρετικά απρόβλεπτου θυελλώδους πνεύματός της. Εν τω μεταξύ, κατά τη διάρκεια αυτού του γάμου, ο Μπαρντάου είχε σχέση με τον μουσικό Serge Gainsbourg. Η συνεργασία τους παρήγαγε κάποια εξαιρετικά αμφιλεγόμενη μουσική, αν και η ίδια η σχέση ήταν σύντομη, θυελλώδης και αμφιλεγόμενη. Ειδικά μετά την απόσυρση της προσωπικής ηχογράφησης του ζευγαριού του Jim Wan Plu από την κυκλοφορία κατόπιν αιτήματος του συζύγου του Μπαρντάου. Η Μπαρντό είναι ίσως η πιο διάσημη από τις Γαλλίδες που είχε πολυάριθμες εξωσυζυγικές σχέσεις στη ζωή της, πάντα με δημιουργικούς και ισχυρούς άνδρες, αλλά καμία δεν επρόκειτο να της προσφέρει κάποια συναισθηματική σταθερότητα μακροπρόθεσμα. Την έβλεπαν οι σύντροφοί της ως άτομο ή απλώς ως το μύθο που βοήθησαν να κατασκευαστεί. Κυνηγούσε η Μπαρντό την αγάπη ή απλώς αντιδρούσε σε αυτήν με τον ίδιο ασταθή τρόπο που είχε μάθει στην παιδική ηλικία. Το κοινό στοιχείο σε κάθε σχέση ήταν η ανισορροπία. Είτε υπερβολική ένταση, είτε πολύ λίγη υποστήριξη. Όσο και αν η Μπαρντό λατρευόταν, συχνά φαινόταν ουσιαστικά μόνη στον έρωτα. Αυτά τα μοτίβα δεν εκτιλήσονταν μόνο κατηδίαν, αλλά δημοσιεύονταν σε ταμπλόιντ και αναλύονταν από δημοσιογράφους που αντιμετώπιζαν τις σχέσεις της σαν δράμα σε σειρές.
Κάθε εξωσυζυγική σχέση γινόταν μέρος της δημόσιας αφήγησης της και με κάθε χωρισμό ερχόταν ένας νέος γύρος πρωτοσέλιδων. Οι εραστές γίνονταν συμπρωταγωνιστές σε μια ιστορία που δεν μπορούσε να ελέγξει. Είτε πρόκειτο για τον Ιταλό ηθοποιό Σάμι Φρέι, τη Βραζιλιάνα μουσικό Σάσα Ντιστέλε, είτε ακόμα και για μια φημολογούμενη σχέση της με τον Πάμπλο Πικάσο, οι έρωτες της Μπαρντάου μπλέχτηκαν με τη φήμη της. Το ερώτημα δεν ήταν ποτέ μόνο ποιον αγαπούσε, αλλά πώς αγαπούσε και πόσο βαθιά αυτές οι σχέσεις αντικατόπτριζαν το χάος μέσα της. Για την Μπαρντάου, η οικειότητα σπάνια προσέφερε ασφάλεια. Συχνά αναζωπήρωνε την ίδια συναισθηματική αστάθεια από την οποία προσπαθούσε να ξεφύγει. Ακόμα και στα τελευταία της χρόνια, πολύ μετά την αποχώρησή της από τα φώτα της δημοσιότητας, οι σκέψεις για την αγάπη συνέχιζαν να προκαλούν τύψεις. Η Μπαρντάου έχει μιλήσει με ειλικρίνεια σε συνεντεύξεις για την συναισθηματική εξάντληση που άφησαν πίσω τους αυτές οι σχέσεις. Ενώ κάποιοι τη θυμούνται ως μια απελευθερωμένη γυναίκα που είχε τον έλεγχο της σεξουαλικότητάς της, η Νίτσα Ναρεσίμεγη έχει υπενηχθεί μια διαφορετική πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που διαμορφώνεται από την εξάρτηση, την απογοήτευση και την επαναλαμβανόμενη απογοήτευση. Η αγάπη για την Μπαρντάου έμοιαζε λιγότερο με καταφύγιο και περισσότερο με πεδίο μάχης. Είτε την ειδωλοποιούσαν, είτε την ζήλευαν, είτε την παρεξηγούσαν, η σταθερή ροή παρέμενε. Η σύνδεση συχνά έφερε το κόστος της δικής της συναισθηματικής ισορροπίας. Μητέρα μόνο κατ' όνομα. Η προσέγγιση της Brigitte Bardot στη μητρότητα χαρακτηρίστηκε από βαθιά αμφιθυμία και κατά καιρούς ανοιχτή απόρριψη όταν ανακάλυψε ότι ήταν έγκυος στο μοναχοπέδι της. Την Νικόλα, το 1959, αντέδρασε με απελπισία παρά με χαρά. Στα απομνημονεύματά της, η Ινές Μπιμπί Μπαρντό περιέγραψε την κοιλιά της στον καθρέφτη και θρηνούσε για το σώμα που πίστευε ότι επρόκειτο να χάσει. Η εγκυμοσύνη δεν ήταν κάτι που αγκάλιασε. Ήταν κάτι που υπέμεινε. Υπό την πίεση των γονιών της και του τότε συζύγου της, Ζακ Σαριέ κυοφόρησε το παιδί μέχρι το τέλος της εγκυμοσύνης, αλλά συναισθηματικά ήταν ήδη αποστασιοποιημένη. Η γέννηση του Νικολάου δεν έλυσε αυτή την απόσταση. Την επιδίνωσε. Η Μπαρντό παραδέχτηκε ότι είχε λάβει απεγνωσμένα μέτρα για να προσπαθήσει να τερματίσει την εγκυμοσύνη, συμπεριλαμβανομένης της σωματικής βλάβης στον εαυτό της και της αίτησης μορφίνης από τον γιατρό της. Αυτές οι ομολογίες, που δημοσιεύτηκαν αργότερα στην αυτοβιογραφία της, θα γίνονταν πηγή δημόσιου σκανδάλου και προσωπικού πόνου. Σε μια ιδιαίτερα σοκαριστική δήλωση, κάποτε είπε ότι θα προτιμούσε να είχε γεννήσει ένα κουτάβι. Ενώ αυτό μπορεί να ακούγεται σκληρό, πιθανότατα αντανακλούσε τη συναισθηματική πραγματικότητα που είχε βιώσει. Μια πραγματικότητα όπου οι ανθρώπινες σχέσεις αποτελούσαν για καιρό πηγή πόνου. Καθώς ο Νίκολας μεγάλωνε, η αποστασιοποίηση της Μπαρντάου εκδηλώθηκε με αποξένωση και νομικές διαμάχες. Μετά το διαζύγιο με τη Σερίερ, έχασε την επιμέλεια του Νίκολας και με την πάροδο των ετών η σχέση τους επιδεινώθηκε περαιτέρω. 1997, τόσο ο πρώην σύζυγός της όσο και ο γιος της υπέβαλαν αγωγές για τα απομνημονεύματά της, τα οποία ισχυρίστηκαν ότι παραβίαζαν την ιδιωτικότητά τους και τα παρουσίαζαν με λανθασμένο τρόπο. Το δικαστήριο διέταξε την Μπαρντό να καταβάλει αποζημιώσεις και πολλά αποσπάσματα του βιβλίου έπρεπε να φέρουν δηλώσεις αποποίησης ευθύνης. Η νομική μάχη υπογράμμισε το συναισθηματικό χάσμα μεταξύ μητέρας και γιου, μια σχέση που είχε διαλυθεί από χρόνια παραμέλησης και ανεπίλητης έντασης. Παρά τις σύντομες αναφορές για συμφιλίωση τη δεκαετία του 1990, ιδιαίτερα την εποχή που ο ίδιος ο Νίκολας έγινε πατέρας, τα σημάδια παραμένουν. Η Μπαρντό έχει εκφράσει κάποια λύπη για το πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα, αλλά ποτέ δεν έχει παρουσιάσει τον εαυτό της ως μια στοργική φιγούρα. Ήταν ποτέ συναισθηματικά ικανή να γίνει μητέρα, δεδομένης της ανατροφής της και των πιέσεων της φήμης. Ή μήπως η απόρριψη του ρόλου ήταν μια πράξη επιβίωσης και στις δύο περιπτώσεις το αποτέλεσμα ήταν ένας σπασμένος δεσμός που συνεχίζει να διαμορφώνει τις ζωές και των δύο. Για μια γυναίκα που λατρεύεται από εκατομμύρια ανθρώπους, η πιο προσωπική της σχέση σημαδεύτηκε όχι από αγάπη, αλλά από σιωπή, απόσταση και άλυτο πόνο. Η απότομη αποχώρησή της από τη φήμη. Η αποχώρηση της Brigitte Bardot από τη βιομηχανία του θεάματος ήρθε τόσο απότομα όσο και η άνοδος της στη φήμη. Στην ηλικία των 38 ετών, στο απόγειο της παγκόσμιας φήμης της, εγκατέλειψε την υποκριτική, το modeling και το τραγούδι χωρίς αποχαιρετιστήρια παράσταση ή ανακοίνωση στον τύπο. Δεν ήταν μια στρατηγική υποχώρηση ή μια προσεκτικά σχεδιασμένη μετάβαση. Ήταν μια ξαφνική απόφαση που προκλήθηκε από συναισθηματική εξάντληση. Σε μεταγενέστερες συνεντεύξεις, η Μπαρντό εξήγησε ότι απλώς είχε φτάσει στα όρια της. Η φήμη που κάποτε την ενδυνάμωνε είχε γίνει, με τα δικά της λόγια, ασφικτική. Δεν αναγνώριζε πλέον τον εαυτό της στην εικόνα που απαιτούσε το κοινό από αυτήν. Η απόφασή της προκλήθηκε εν μέρει από μια στιγμή κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων ενός έργου στη Γαλλία, όπου συνάντησε μια γυναίκα που έπαιρνε βόλτα ένα κατσικάκι.
Η Μπαρντό, βαθιά συγκινημένη, αγόρασε το ζώο επιτόπου και το έφερε πίσω στο ξενοδοχείο της. Αργότερα περιέγραψε τη στιγμή ως σημείο καμπής. Καθώς κρατούσε την κατσίκα στην αγκαλιά της, συνειδητοποίησε ότι ένιωθε περισσότερο συνδεδεμένη με αυτό το πλάσμα παρά με το πλατόν των γυρισμάτων ή την καριέρα που είχε χτίσει. Τότε άρχισε να αναρωτιέται αν ήθελε να συνεχίσει να γερνάει μπροστά στις κάμερες που της είχαν ήδη στερήσει τόσα πολλά. Η απάντηση ήταν όχι. Σε αντίθεση με άλλες διασημότητες που σιγά σιγά εξαφανίστηκαν από τη δημόσια ζωή, η Μπαρντό υποχώρησε αποφασιστικά. Αρνήθηκε να δώσει συνεντεύξεις για χρόνια, απέρριψε προτάσεις για ταινίες και έκλεισε την πόρτα σε οποιαδήποτε μορφή δημόσιας επιστροφής. Μέχρι σήμερα, παραμένει μια από τις λίγες στάρ του εύρους της που έχει εγκαταλείψει εντελώς και οριστικά τη show business. Πολλοί βρήκαν την κίνηση περίεργη, γιατί κάποια τόσο θαυμαζόμενη, τόσο ισχυρή στην επιρροή της, να εξαφανιστεί από τον κόσμο που την δημιούργησε. Αλλά για την Μπαρντό δεν ήταν εγκατάλειψη. Ήταν απόδραση. Κάποτε παρατήρησε: «Έδωσα την νεότητά μου και την ομορφιά μου στους άντρες. Θα δώσω τη σοφία και την εμπειρία μου στα ζώα». Αυτή η αποχώρηση δεν έγινε χωρίς συναισθηματικό κόστος. Η φήμη είχε καταναλώσει την ιδιωτικότητα της Μπαρντό. Είχε διαστρεβλώσει τις σχέσεις της και είχε αντίκτυπο στην ψυχική της υγεία. Η απότομη αποχώρησή της δεν ήταν πράξη επανάστασης. Ήταν ένα απαραίτητο βήμα για την επιβίωση, αλλά άφησε και ένα κενό. Οι θαυμαστές έμειναν μόνο με το παρελθόν της και αποσπασματικές εικόνες μιας γυναίκας που κάποτε είχε φωτίσει την οθόνη. Η σιωπή που τήρησε αφού αποχώρησε έλεγε πολλά. Ήταν η τελευταία της δήλωση ότι το άτομο πίσω από το εικονίδιο δεν ήταν πλέον πρόθυμο να εκτίθεται, ανταλλάσσοντας χειρόγραφα με καταφύγια. Η Μπαρντό δεν εξαφανίστηκε απλώς, μεταμορφώθηκε. Και αυτό που ακολούθησε ήταν κάθε άλλο παρά σιωπηλό. Αναγέννηση με γούνα και φτερά. Αφού έφυγε από τη φήμη, η Μπρέιτζιτ Μπαρντό ανακατεύθυνε την ενέργειά της σε έναν σκοπό που είχε κολλήσει στην καρδιά της από την παιδική της ηλικία: τα δικαιώματα των ζώων. 1986 ίδρυσε το Ίδρυμα Μπρέιτζιτ Μπαρντό για την ευημερία και την προστασία των ζώων. Χρησιμοποιώντας τη φήμη και τους οικονομικούς της πόρους για να υποστηρίξει την ηθική μεταχείριση των ζώων στη Γαλλία και σε όλον τον κόσμο, το Ίδρυμα έγινε γρήγορα μια από τις πιο αναγνωρισμένες φωνές της Ευρώπης στον αγώνα κατά της σκληρότητας. Αντιμετωπίζοντας ζητήματα όπως το εμπόριο γούνας, τα πειράματα σε ζώα, οι ταυρομαχίες και η σφαγή φώκιων και δελφινιών, η δέσμευση της Μπαρντό δεν ήταν παθητική. Έκανε δημόσια εκστρατεία, συναντήθηκε με πολιτικούς ηγέτες και χρηματοδότησε προσωπικά επιχειρήσεις διάσωσης. Ο ακτιβισμός της δεν ήταν χόμπι. Ήταν μια πλήρης αλλαγή ταυτότητας. Η Μπαρντό είπε κάποτε: «Τα παράτησα όλα για αυτόν τον σκοπό». Και το εννοούσε. Μετέτρεψε το σπίτι της, τη Λάντρα, σε καταφύγιο για διασωθέντα ζώα, που συχνά ζουν ανάμεσα σε σκύλους, κατσίκες και πουλιά. Ενώ πολλές διασημότητες υποστήριζαν σκοπούς για προβολή, η Μπαρντό αποσύρθηκε από τα φώτα της δημοσιότητας και αφιέρωσε τα χρόνια της μετά το Χόλιγουντ αποκλειστικά στην υπεράσπιση. Το πάθος της ήταν γνήσιο και κατά καιρούς ακραίο. Κατήγγειλε βιομηχανίες, επέκρινε κυβερνήσεις και αμφισβήτησε τις παραδοσιακές πρακτικές ανεξάρτητα από τις αντιδράσεις. Η στάση της αυτή της χάρισε επένους από ομάδες ευημερίας των ζώων, αλλά και κριτική από πολιτικές προσωπικότητες. Ωστόσο, η βαθιά της συμπόνια για τα ζώα ερχόταν σε έντονη αντίθεση με τη δημόσια στάση της απέναντι στους ανθρώπους. Σε πολυάριθμες συνεντεύξεις, η Μπαρντό εξέφρασε την περιφρόνησή της για την ανθρώπινη συμπεριφορά, δηλώνοντας κάποτε ξεκάθαρα: «Οι άνθρωποι με αηδιάζουν». Η απογοήτευσή της συχνά προερχόταν από το γεγονός ότι έβλεπε αδιαφορία για τον πόνο των ζώων. Αλλά η ρητορική της μερικές φορές περνούσε σε αμφιλεγόμενα εδάφη. Το έργο του Ιδρύματος της παρέμεινε ισχυρό, αλλά οι δηλώσεις και ο τόνος της Μπαρντό αποξένωναν ολοένα και περισσότερο πιθανούς συμμάχους. Ήταν αυτή η μισανθροπία ένας αμυντικός μηχανισμός, μια αντανάκλαση των δικών της συναισθηματικών τραυματισμών ή απλώς το τίμημα της έντονης ενσυναίσθησής της για τα ζώα? Ανεξάρτητα από αυτό, διαμόρφωσε την αντίληψή της αργότερα στη ζωή της. Παρά τις προσωπικές προκλήσεις υγείας και τον δημόσιο έλεγχο, η Μπαρντό δεν υποχώρησε ποτέ από τον σκοπό της. Παρέμεινε ακλόνητη στην κριτική της για πρακτικές που θεωρούσε απάνθρωπες, συμπεριλαμβανομένου του κυνηγιού με σκύλους και των συνθηκών κτηνοτροφίας. Καθώς μεγάλωνε, συνέχισε να γράφει επιστολές σε πολιτικούς αξιωματούχους και να απευθύνει δημόσιες εκκλήσεις, ζητώντας μεταρρυθμίσεις. Ενώ κάποιοι μπορεί να θεωρούν τα τελευταία της χρόνια ως σημαδεμένα από αντιπαραθέσεις, απομόνωση και πικρία, άλλοι τα βλέπουν ως χρόνια σκοπού, που ορίζονται όχι από τη λάμψη ή τα χειροκροτήματα, αλλά από την πεποίθηση. Τελικά, η Μπαρντό μπορεί να άφησε πίσω της την λατρεία του κοινού, αλλά απέκτησε μια κληρονομιά ως μια σφοδρή και αμετανόητη υπερασπίστρια των άφωνων.
οι σιωπηλές μάχες της με την ασθένεια. Στα τελευταία της χρόνια, η Brigitte Bardot αντιμετώπισε όχι μόνο τη μοναξιά που προκάλεσε η φήμη, αλλά και μια σειρά από σοβαρές σωματικές παθήσεις που σταδιακά διέβρωσαν την κάποτε μυθική της ζωτικότητα. Διαγνώστηκε με καρκίνο του μαστού στις αρχές της δεκαετίας του 1980 και φέρεται να αρνήθηκε επεμβατική θεραπεία για κάποιο χρονικό διάστημα, φοβούμενη την αναισθησία και τις χειρουργικές επιπλοκές. Αν και ο καρκίνος τελικά αντιμετωπίστηκε, σηματοδότησε την αρχή μιας μακράς περίοδου επιδείνωσης της υγείας της. Με την πάροδο του χρόνου, η Bardot εμφάνισε επίσης σοβαρή οστεοαρθρίτιδα, μια πάθηση που την άφησε με χρόνιο πόνο και εξαρτημένη από μπαστούνια για να κινηθεί. Η γυναίκα που κάποτε ήταν γνωστή για το γεμάτο αυτοπεποίθηση βήμα της και την λαμπερή της παρουσία, ήταν πλέον περιορισμένη στο σπίτι της. Αυτά τα προβλήματα υγείας επιδεινώθηκαν από αναπνευστικά προβλήματα, συμπεριλαμβανομένων επεισοδίων βροχίτιδας και αναφερόμενης πνευμονικής αδυναμίας που επιδεινώθηκε από δεκαετίες καπνίσματος. Η αντίσταση της Bardot στις συμβατικές ιατρικές παρεμβάσεις έκανε την πορεία της πιο περίπλοκη. Σύμφωνα με άτομα του στενού της περιβάλλοντος, συχνά επέλεγε φυσικές θεραπείες αντί για σύγχρονες θεραπείες και αντιστεκόταν στην νοσηλεία όποτε ήταν δυνατόν. Αν και κάποιοι ερμήνευσαν την αποφυγή των γιατρών ως προσωπική προτίμηση, άλλοι την είδαν ως έναν βαθύτερο φόβο, ίσως για ευαλωτότητα ή για την παραίτηση από τον έλεγχο του σώματός της, το οποίο είχε από καιρό εξεταστεί και κριθεί από τον κόσμο. Παρά τον σωματικό πόνο, η Bardot σπάνια συζητούσε δημόσια τις ασθένειές της. Διατήρησε μια επιφυλακτική σιωπή, σπάνια εμφανιζόταν σε συνεντεύξεις και ποτέ δεν αναγνώριζε δημόσια το πλήρες εύρος της κατάστασής της. Όταν πιεζόταν, συνήθως απέκλεινε, εστιάζοντας ανταυτού στο έργο του Ιδρύματος της για τα δικαιώματα των ζώντων. Ωστόσο, πρώην συνεργάτες της έχουν μοιραστεί ότι η καθημερινή της ζωή χαρακτηρίζεται από σωματικούς περιορισμούς με μεγάλες περιόδους απομόνωσης και δυσκολία στην εκτέλεση βασικών εργασιών. Ένας πρώην σύζυγός της κάποτε σημείωσε: «Κάθε γενέθλια είναι μαρτύριο για εκείνη, είτε υπερβολή είτε αλήθεια». Η δήλωση αποτυπώνει πως η Bardot μπορεί να βιώνει το πέρασμα του χρόνου, όχι ως γιορτή, αλλά ως υπενθύμηση της εξασθένησης της δύναμης και του επίμονου πόνου. Φήμες έχουν κυκλοφορήσει όλα αυτά τα χρόνια για τη μείωση της κινητικότητας και της ποιότητας ζωής της, αλλά η ίδια η Bardot σπάνια έχει απαντήσει σε εικασίες. Αυτό που είναι γνωστό είναι το εξής: η υγεία της την έχει αφήσει σε μεγάλο βαθμό κλεισμένη στο σπίτι της στο Σάνροπ, όπου περνάει τις μέρες της περιτριγυρισμένη από ζώα, γράμματα και αναμνήσεις. Για μια γυναίκα που κάποτε ενσάρκωσε την κίνηση, την ενέργεια και τη ζωντάνια, η αντίθεση είναι έντονη. Ίσως επέλεξε τη σιωπή επειδή μιλώντας για την παρακμή του σώματός της θα την ανάγκαζε να την αντιμετωπίσει πιο άμεσα. Ή ίσως πιστεύει ότι ο πόνος, όπως και η φήμη, είναι καλύτερο να τον υπομένει κανείς ιδιωτικά. Όπως και να έχει, η πάλη της με την ασθένειά της προσθέτει ένα ήσυχο αλλά δυνατό κεφάλαιο στην ιστορία μιας ζωής που διαμορφώθηκε τόσο από την αντοχή όσο και από την ομορφιά. Σκάνδαλος στις σκιές. Στα τελευταία της χρόνια, η δημόσια προσωπικότητα της Brigitte Bardot μετατοπίστηκε δραματικά από κάποτε σύμβολο των δικαιωμάτων συνενετικής οικειότητας και της εξέγερσης σε πηγή συχνής αντιπαράθεσης. Καθώς μεγάλωνε στα 80 και 90, η Bardot άρχισε να κάνει δημόσιες δηλώσεις που πολλοί θεωρούσαν προσβλητικές, διχαστικές ή εντελώς εκτός πραγματικότητας. Ένα από τα πιο αξιοσημείωτα παραδείγματα ήταν η υπεράσπιση του ηθοποιού Gérard Depardieu. Αφού αντιμετώπισε κατηγορίες για άσεμνη επίθεση, ενώ πολλοί αποστασιοποιήθηκαν από τον ηθοποιό που είχε πληγεί, η Bardot τον υπερασπίστηκε, αποκαλώντας τις κατηγορίες μέρος ενός κυνηγιού μαγισσών, προκαλώντας κριτική για την υποβάθμιση της σοβαρότητας των ισχυρισμών. Δεν σταμάτησε εκεί. Η Bardot έγινε επίσης πρωτοσέλιδο για την έκφραση έντονων και συχνά εμπριστικών απόψεων σχετικά με τη μετανάστευση και το Ισλάμ στη Γαλλία. Σε συνεντεύξεις και ανοιχτές επιστολές, επέκρινε την παρουσία μουσουλμάνων στη χώρα, κατηγόρησε τους μετανάστες ότι καταστρέφουν τη γαλλική ταυτότητα και καταδίκασε τις πρακτικές σφαγής χαλάλ, συνδέοντας την υπεράσπιση των δικαιωμάτων των ζώων με ευρύτερη πολιτική ρητορική. Αυτές οι δηλώσεις οδήγησαν σε πολλαπλές καταδίκες για υποκίνηση φιλετικού μίσους. Από το 1997, η Bardot έχει επιβληθεί 6 φορές πρόστιμο από γαλλικά δικαστήρια για αυτές τις δηλώσεις. Ένα ιστορικό που ρίχνει μεγάλη σκιά στην μετέπειτα κληρονομιά της. Η στάση της απέναντι στον φεμινισμό εξέπληξε επίσης πολλούς. Παρά το γεγονός ότι ενσάρκωσε την γυναικεία απελευθέρωση στην οθόνη, η Bardot απέρριψε τα σύγχρονα φεμινιστικά κινήματα ως περιττά και υπερβολικά. Κατά την άποψή της, ο φεμινισμός είχε ξεπεράσει τα όρια, μετατρεπόμενος σε μηχανή παραπώνων αντί για δύναμη ισότητας. Για μια γενιά που κάποτε την έβλεπε ως σύμβολο ανυπακοής, η άρνησή της να ευθυγραμμιστεί με τα σύγχρονα κοινωνικά κινήματα έμοιαζε με προδοσία.
Μήπως η Μπαρντό απέρριπτε την αλλαγή, ή μήπως απλώς δεν μπορούσε να προσαρμοστεί σε έναν κόσμο που είχε εξελιχθεί πέρα από τις απόψεις της. Όπως και να έχει, τα λόγια της συχνά την έφερναν σε αντίθεση με το κοινό που κάποτε γοήτευε. Αυτές οι αντιπαραθέσεις δεν έσβηναν τα επιτεύγματά της, αλλά τα περιέπλεκαν. Εξέφραζε η Μπαρντό αυθεντικές, αν και μη δημοφιλείς, πεποιθήσεις ή μήπως δεκαετίες απομόνωσης την είχαν κάνει να φαίνεται απρόθυμη να δει τις λεπτές αποχρώσεις. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι οι απόψεις της αντανακλούν τον συντηρητισμό της γενιάς της. Άλλοι λένε ότι αποκαλύπτουν μια πικρία που μεγάλωνε στη μοναξιά. Ανεξάρτητα από την πρόθεσή της, οι δηλώσεις της άφησαν ένα βαθύ αποτύπωμα. Κάποτε φημιζόταν για την ακαταμάχητη παρουσία της. Η Μπαρντό έγινε μια φιγούρα από την οποία πολλοί αποστασιοποιήθηκαν. Ένα είδωλο του οποίου ο μύθος επισκιαζόταν ολοένα και περισσότερο από το βάρος των δικών της απόψεων. Τελικά δεν ήταν απλώς αμφιλεγόμενη. Ήταν σύμβολο μιας έντασης μεταξύ παρελθόντος και παρόντος, ανίκανης ή ίσως απρόθυμης να εξελιχθεί με την εποχή. Ένα παλάτι μοναξιάς. Η Brigitte Bardot έζησε σε σχεδόν απόλυτη απομόνωση για δεκαετίες στη βίλα της La Madra στο Σαν Ρόπε. Μια ιδιοκτησία που κάποτε ήταν σύμβολο έγκλης, τώρα μεταμορφώθηκε σε έναν ιδιωτικό κόσμο αποκομμένο από την κοινωνία. Αρχικά ένα μικρό ψαράδικο σπίτι όταν το αγόρασε στα τέλη της δεκαετίας του 1950, το Ladrang έγινε το καταφύγιό της αφού αποσύρθηκε από τη δημόσια ζωή. Το ακίνητο έχει παραμείνει σε μεγάλο βαθμό αμετάβλητο όλα αυτά τα χρόνια. Μια φυσική χρονοκάψουλα όπου η Μπαρντό περιβάλλεται από ζώα, χειρόγραφες επιστολές και τη σιωπή που αναζητούσε εδώ και καιρό. Στους ξένους μπορεί να φαίνεται γαλήνιο, σε άλλους ίσως αποπνικτικό. Σπάνια δέχεται επισκέπτες. Η επικοινωνία με τον έξω κόσμο είναι ελάχιστη, κυρίως περιορισμένη σε χειρόγραφη αλληλογραφία, φαξ και επίσημες επιστολές. Η Μπαρντό δεν έχει κινητό τηλέφωνο και είναι γνωστό ότι αποφεύγει εντελώς το διαδίκτυο. Ο κύκλος των φίλων της έχει συρρικνωθεί με τα χρόνια και ακόμη και η οικογενειακή επαφή είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Η σχέση της με το γιο της παραμένει απόμακρη και πολλοί πρώην συνεργάτες έχουν μιλήσει για τη δυσκολία να την προσεγγίσουν. Αυτή η επιλεγμένη απομόνωση έχει γίνει τόσο καθοριστική όσο και η προηγούμενη φήμη της. Δεν είναι υποπροϊόν των γυρατιών. Είναι σκόπιμη, διαρκής και βαθιά προσωπική. Το La Madra δεν είναι απλώς μια κατοικία. Είναι ένα εμπόδιο. Η ασφάλεια γύρω από το κτήμα είναι αυστηρή με φράχτες, επιτήρηση και αυστηρό έλεγχο πρόσβασης. Οι φωτογράφοι έχουν εγκαταλείψει εδώ και καιρό την προσπάθεια να απαθανατήσουν νέες εικόνες της Μπαρντό, καθώς ακόμη και οι εναέριες λήψεις αποθαρρύνονται ή αποκλείονται. Για κάποιον που κάποτε ήταν πανταχού παρόν στα παγκόσμια μέσα ενημέρωσης, η πλήρης αποχώρησή της από το οπτικό τοπίο είναι εντυπωσιακή. Θέτει ένα ήρεμο ερώτημα. Είναι η απομόνωσή της ένας τρόπος για να διατηρήσει την αξιοπρέπειά της και τη γύρανση? Ή μήπως έχει γίνει μια μορφή συναισθηματικής εξορίας? Δεν υπάρχει σαφής απάντηση, αλλά η εξαφάνισή της λέει πολλά. Μέσα στη βίλα, η Μπαρντό φέρεται να ζει ανάμεσα σε δεκάδες ζώα, σκύλους, γάτες και πουλιά, πολλά από τα οποία έχουν διασωθεί ή υιοθετηθεί. Είναι μια ζωή επικεντρωμένη στη ρουτίνα και τη φροντίδα, όχι στην εμφάνιση ή τη δημόσια αποδοχή. Ωστόσο, αυτή η μοναξιά έχει ένα κόστος. Κάποιοι λένε ότι είναι μόνη. Άλλοι υποστηρίζουν ότι απλώς έχει τελειώσει με τον κόσμο. Στα 90 της, οι μέρες της δεν περνούν σε συζητήσεις, αλλά σε στοχασμούς. Κάποτε ζούσε για τις κάμερες και τα πλήθη. Τώρα ζει για τη σιωπή. Η γυναίκα που κάποτε συμβόλιζε την ελευθερία φαίνεται τώρα δεσμευμένη από την ανάγκη της για αποχωρισμό. Το αν αυτό είναι ηρεμία ή παραίτηση εξαρτάται από το πώς βλέπει κανείς τη γραμμή μεταξύ μοναξιάς και απομόνωσης. Ακόμα και πίσω από κλειστές πύλες και σιωπή, το βάρος όλων όσων κάποτε ήταν παραμένει. Και φαίνεται με τρόπους που λίγοι περίμεναν. Η γυναίκα πίσω από τον μύθο. Η κληρονομιά της Brigitte Bardot είναι ταυτόχρονα γιορτασμένη και συγκρουόμενη. Για κάποιους, παραμένει ο ορισμός ενός κινηματογραφικού ειδόλου. Αμετανόητη, μαγνητική και επαναστατική. Αλλά κάτω από αυτήν τη δημόσια εικόνα κρύβεται μια γυναίκα της οποίας η ζωή έχει σημαδευτεί από συναισθηματική απομόνωση, προσωπικές αντιφάσεις και έναν επίμονο αγώνα για την έβρεση της ειρήνης. Στα σχεδόν 90 της, η Μπαρντό δεν είναι πλέον απλώς μια πρώην στάρ. Είναι ένα άτομο που έχει διαμορφωθεί από δεκαετίες θαυμασμού, παρεξήγησης, κριτικής και, τελικά, μοναξιάς. Τα δικά της λόγια αποτυπώνουν καλύτερα αυτή τη διαδικότητα για μένα. Η ζωή αποτελείται μόνο από το καλύτερο και το χειρότερο. Φαίνεται ότι δεν υπάρχει τίποτα ενδιάμεσο. Η πορεία της Μπαρντό αμφισβητεί την ψευδαίσθηση ότι η φήμη φέρνει την ολοκλήρωση. Είχε παγκόσμιο θαυμασμό, επιρροή και ομορφιά που καθόρισαν μια εποχή, αλλά αυτά τα πλεονεκτήματα έγιναν βάρη με την πάροδο του χρόνου. Απέρριψε το Hollywood. Ο έρωτας δίσταζε στην ιδιωτική της ζωή και η μητρότητα δεν έφερε ποτέ σύνδεση. Ο ακτιβισμός της έδωσε σκοπό.
Ωστόσο, αποξένωσε επίσης πολλούς. Ακόμα και στη συνταξιοδότησή της, τα δημόσια σχόλιά της συχνά προκαλούσαν οργή, αποκαλύπτοντας μια γυναίκα που φαινόταν όλο και πιο εκτός ρυθμού με τον κόσμο γύρω της. Είναι η Μπαρντό θύμα της εποχής της ή προϊόν των δικών της επιλογών? Ίσως και τα δύο. Η ιστορία της δεν είναι ιστορία πτώσης με την παραδοσιακή έννοια. Δεν υπήρξε δημόσια κατάρρευση. Κανένα σκάνδαλο tabloid που να την κατέστρεψε. Αντίθετα, αυτό που παραμένει είναι η σιωπηλή αποκάλυψη μιας ζωής που βιώθηκε σε ακραίες συνθήκες. Αναζητούσε την ελευθερία, αλλά συχνά ένιωθε εγκλωβισμένη. Επηρέαζε τον πολιτισμό, αλλά σπάνια ένιωθε κατανοητή. Αποσύρθηκε από τη φήμη για να βρει νόημα. Κι όμως η μοναξιά μπορεί να βάθινε τα συναισθηματικά της τραύματα. Στο La Mandrang, την εξορία που επέλεξε, η σιωπή της Μπαρντάου μιλάει τώρα πιο δυνατά από όλο τι κάποτε οι ταινίες της. Εκεί, η πιο φωτογραφημένη γυναίκα στην ιστορία έχει γίνει σχεδόν αόρατη. Τελικά, η Μπαρντάου παραμένει μια φιγούρα γεμάτη αντιφάσεις. Γιορτασμένη αλλά και επικριμένη, θυμημένη αλλά και απομονωμένη. Η ζωή της ήταν οτιδήποτε άλλο εκτός από εύκολη και σίγουρα όχι λαμπερή στα τελευταία της χρόνια. Αλλά είναι αναμφισβήτητα αληθινή. Αν υπάρχει κάποιο μάθημα στην ιστορία της, ίσως είναι το εξής. Η φήμη δεν προστατεύει κάποιον από τον πόνο και η κληρονομιά δεν είναι πάντα παρηγοριά. Ο μύθος της Μπαρντό θα συνεχίσει να ζει, αλλά η γυναίκα πίσω από αυτόν είναι κάτι πολύ πιο περίπλοκο. Ένα άτομο που διαμορφώνεται από τη λαχτάρα, την απώλεια και την άρνηση συμμόρφωσης, ακόμη και στη μοναξιά. Αυτή η ένταση είναι που την καθορίζει. Όχι απλώς ένας θρύλος, αλλά ένας θρήνος. Η ιστορία της Μπρέιτ Μπαρντό αποτελεί μια υπενθύμηση ότι ακόμη και τα εικονίδια φέρουν αόρατο βάρος. Αν αυτή η ματιά στη ζωή της σας συγκίνησε, ενημερώστε μας στα σχόλια. Θέλουμε να ακούσουμε τις σκέψεις σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο. Εγγραφείτε για περισσότερες ιστορίες που δεν είναι γνωστές. Και κάντε κλικ στο επόμενο βίντεο στην οθόνη σας για να συνεχίσετε να παρακολουθείτε.